δύο υπερμεγέθεις μαύρες τρύπες σε τροχιά πλησιάζουν η μία την άλλη, το αποτέλεσμα είναι αρκετά χορευτικό. Συγκεκριμένα, η NASA δημοσίευσε ένα βίντεο που απεικονίζει δύο μαύρες τρύπες να χορεύουν τάγκο. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό θέαμα που φαίνεται στο βίντεο της προσομοίωσης μιας συγχώνευσης μεταξύ δύο μεγάλων μαύρων τρυπών. Οι μαύρες τρύπες αποτελούν τα πιο μυστηριώδη κοσμικά σώματα. Επομένως, η αποκρυπτογράφηση της λειτουργίας τους, των μηχανισμών τους και των φαινομένων που παράγουν μπορεί να δώσει απαντήσεις σε ερωτήματα των επιστημόνων για κάθε πτυχή της ύπαρξης του σύμπαντος. Η ραγδαία τεχνολογική πρόοδος των τελευταίων δεκαετιών έχει δώσει τη δυνατότητα για πιο βαθιστόχαστη μελέτη των μαύρων τρυπών. Πλέον έχουμε αποκομίσει στοιχεία σχετικά με το πώς συμπεριφέρονται αυτές, τόσο μεταξύ τους όσο και με άστρα ή συγκεντρώσεις της κοσμικής ύλης. Παρ' όλα αυτά, οι επιστήμονες δεν έχουν ακόμη πολλές πληροφορίες για το τι μπορεί να συμβεί όταν δύο μαύρες τρύπες και μάλιστα μεγάλου μεγέθους εμπλέκονται σε μια διαδικασία σύγκρουσης. Γνωρίζουμε ότι κατά βάση μια τέτοια σύγκρουση καταλήγει σε συγχώνευση, όπου τελικά σχηματίζεται μια νέα, ακόμη μεγαλύτερη μαύρη τρύπα. Αλλά τα φαινόμενα που παράγονται σε αυτή τη διαδικασία δεν έχουν ακόμη γίνει αντιληπτά και κατανοητά από τους επιστήμονες. Το εντυπωσιακό βίντεο που έφερε στη δημοσιότητα η NASA απεικονίζει μια προσομοίωση από τη συγχώνευση δύο μαύρων τρυπών. Η μία μαύρη τρύπα έχει μάζα περίπου 200 εκατομμύρια φορές μεγαλύτερη από αυτή του ήλιου και περιβάλλεται από κόκκινους δακτυλίους ζεστού αερίου που ονομάζονται δίσκοι προσάυξησης. Σε τροχιά αυτής βρίσκεται μια δεύτερη μαύρη τρύπα που ζυγίζει περίπου το ίμιση αυτής της μάζας και οι δακτύλια αερίου και σκόνης απεικονίζονται με έντονο μπλε χρώμα. Όπως φαίνεται στην προσομοίωση, δεν πρόκειται για μια βίαιη διαδικασία, αλλά εξελίσσεται ένα είδος κοσμικού χορού, όπου η μία πλησιάζει την άλλη και στη συνέχεια απομακρύνεται, προκαλώντας κάθε φορά διάφορα φαινόμενα. Με βάση αυτή την προσομοίωση, οι επιστήμονες λαμβάνουν σημαντικές πληροφορίες σχετικά με το τι μπορεί να συμβεί όταν συγχωνεύονται δύο μαύρες τρύπες και πού οφείλονται ή τι σημαίνουν τα δεδομένα που φτάνουν σε εμάς παρατηρώντας ένα τέτοιο φαινόμενο. Ένα από τα φαινόμενα που η προσομοίωση δείχνει ότι παράγεται από τη συγχώνευση είναι αυτό το αποκαλούμενο βαρυτικού φακού. Πρόκειται για ένα φαινόμενο καμπύλωσης του φωτός, κατά το οποίο το φως ενός κοντινότερου στον παρατηρητή κοσμικού σώματος, ενός άστρου ή γαλαξία, λειτουργεί ως μεγεθυντικός φακός, επιτρέποντάς του να δει ένα άλλο κοσμικό σώμα που κρύβεται πίσω του σε πολύ πιο μακρινή απόσταση. Η προσομοίωση αποκαλύπτει επίσης τις βαρυτικές δυνάμεις και τα φαινόμενα που αναπτύσσονται κατά τη διάρκεια αυτής της συγχώνευσης, παρέχοντας έτσι νέα πολύτιμα στοιχεία στους επιστήμονες. Αλλά, ακόμα και για τους μη ειδικούς, η παρακολούθηση αυτής της διαδικασίας είναι σίγουρα ένα πολύ ενδιαφέρον και εντυπωσιακό θέαμα.